Καλησπέρα σε όλους. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά να πούμε, καταρχήν, μια και πρώτη φορά που βρισκόμαστε στο νέο έτος. Εύχομαι η χρονιά αυτή να μας φέρει πιο πολύ κόσμο εδώ και να βρισκόμαστε να συζητάμε για τέτοια ωραία θέματα για την αστυνομία. Σήμερα έχουμε μία από τις πιο ωραίες παρουσιάσεις της αγωγής της θεωρίας της σχετικότητας. Σίγουρα θα σας αρέσει, γιατί θα είναι πλήρως εκλαϊκευμένο, δηλαδή όλοι θα καταλάβουμε τι ήθελε να πει, ας πούμε, ο Αϊνστάιν, να το πω απλά. Ο Γιώργος Κατσικογιώργος είναι ο μιλητής. Η Κωνσταντίνα Κόκκινο-Κιμητό, η Μαγκλάρα θα είναι μαζί στην παρέα εδώ. Θα είναι μια πολύ ωραία παρουσίαση. Η τέταρτη κατά σειρά που έχουμε κάνει, πρώτη για το νέο έτος. Να θυμίσω ότι η επόμενη έχει αλλάξει ημερομηνία. Θα ενημερωθείτε όλοι βέβαια και από τη σελίδα στο Facebook. Είναι στις 14 Φεβρουαρίου, μέρα Κυριακή. Η αλλαγή αυτή θα πει και στις αφήσεις στο πρόγραμμα, αλλά εντάξει, θα το δείτε φαντάζομαι και ηλεκτρονικά όλοι έτσι του κυρίως. Σας εύχομαι να περάσετε μια ωραία βραδιά απόψε εδώ και σίγουρα θα είναι μια πάρα πολύ καλή παρουσίαση, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο πιο πολλοί νομίζουν να το ξέρουν, αλλά στην πραγματικότητα δεν το έχουν καταλάβει. Αυτά. Καλησπέρα και από μένα. Η σημερινή παρουσίαση έχει τίτλο «Ξανακουρδίζοντας τα ρολόγια» και στην ουσία θα αποτελέσει ένα σύντομο ταξίδι στο χώρο και στον χρόνο. Στην ουσία θα είναι μια πρώτη επαφή με την θεωρία της ειδικής σχετικότητας, γιατί έτσι πρέπει να τη λέμε, και τις συνέπειές της. Αυτή η παρουσίαση, όταν την ξεκίνησα να τη φτιάχνω, μου θύμισε το κουτσό του Κορτάσαρ. Το κουτσό του Κορτάσαρ είναι ένα βιβλίο που δεν έχει καμία σχέση με σχετικότητα. Θα μου πείτε γιατί μου το θύμισε. Γιατί είναι το πρώτο βιβλίο που γράφτηκε και μπορεί να διαβαστεί μη γραμμικά. Δηλαδή, εκτός από την κανονική σειρά των κεφαλαίων 1, 2, 3 κτλ., έχει τη δυνατότητα, σου δίνει τη δυνατότητα στην αρχή να το διαβάσεις με μια άλλη σειρά. 1, 3, 5, 2 κτλ. Με εναλλαγές προς πίσω, όπως και στο παιχνίδι κουτσό, και αυτό και λέγεται έτσι. Και αυτή η παρουσίαση, στην ουσία, μπορεί να τη δει κάποιος με αυτή τη λογική. Μπορεί να αφαιρέσει κομμάτια από τη λογοτεχνία, μπορεί να αφαιρέσει κομμάτια από την ιστορία της φυσικής, μπορεί να αφαιρέσει δύσκολα κομμάτια που μπορεί να νομίζει από αυτό που θα πούμε για τη σχετικότητα, μπορεί να αφαιρέσει κομμάτια για την τέχνη έτσι, και την φυσική που θα πούμε παρακάτω. Εγώ βέβαια, σαν πιο συντηρητικός, θα την κάνω με τον κλασικό γραμμικό τρόπο, 1, 2, 3 κτλ. Θέλω να πω το εξής, ότι η ειδική θεωρία της σχετικότητας άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε τον χώρο και τον χρόνο. Και στην ουσία ήταν μια επανάσταση στην αντίληψή μας, και γι' αυτό ακριβώς τον λόγο, όπως λέει ο Αϊνστάιν, όταν έχουμε να κάνουμε επαναστατικές θεωρίες, θα ήταν άχαρο να μην χρησιμοποιήσουμε παραδείγματα από την ιστορία. Άρα, αυτή η παρουσίαση θα έχει μια λογική σειρά και μια, ας το πούμε, και ιστορική προσέγγιση στο πώς καταλήξαμε και για ποιο λόγο καταλήξαμε σε αυτόν τον τρόπο σκέψης. Άρα, τι θα πούμε σήμερα. Θα ξεκινήσουμε και θα μιλήσουμε για τον απόλυτο χώρο και χρόνο, που στην ουσία είναι η ιδέα που έχουμε για τον χώρο και τον χρόνο, έτσι, η αντίληψη αυτή, την ευτόνια που έχουμε κι εμείς. Θα πούμε, μην φοβάστε τους όρους για σχετικότητα της κίνησης από τον Γαλιλαίο, κύμα, φως, εθέρας. Θα μιλήσουμε για την ηλεκτρομαγνητική θεωρία του Μάξουελ και το πείραμα Μάικελσον-Μόρλεϊ και μετά τους μαθησιματικούς Λόρεντς και για τον Αϊνστάιν. Μαζί μου, ευτυχώς για εσάς, για να μην γίνω πολύ βαρετός, αλλά και για μένα, θα έχω την Κωνσταντίνα Κόκκινο και τη Μυρτώ Μαγκλάρα, που αποφασίσαμε σε αυτή την παρουσίαση να κάνουμε και κάτι άλλο παράλληλα, δηλαδή κάτι σαν δρόμενο. Τα κορίτσια θα συμμετέχουν με τη λογική των διαλόγων του Γαλιλαίου, όπου η Κωνσταντίνα έχουμε επιλέξει να χρησιμοποιεί τη λογική του κοινού νου.
την ευτόνια λογική, τη λογική αυτή που έχουμε και εμείς δηλαδή για τον χώρο και τον χρόνο, ενώ η Μυρτών θα προπαραγγίζει στην ουσία την θεωρία της σχετικότητας. Και το ωραίο είναι ότι αποφασίσαμε να το κάνουμε με ερωτήσεις που θα συμμετέχουν για να βοηθάνε και εμένα και εσάς, αλλά το ωραίο είναι ότι στην πραγματικότητα θα πούν και πολλά πράγματα, πολλά κείμενα από το Φάουστ, του Γκέτε, που προσπαθήσαμε να το ταιριάξουμε, και από τη διασκευή του Φάουστ του Γκέτε, που έκαναν από ένα δρόμενο στην Κοπενχάγη. Λοιπόν, οπότε θα... Ναι. Οπότε ελπίζω να σας αρέσει όλο το πακέτο σαν σύνολο. Τι κάνεις εκεί? Κοιτάζω ποίηση και κάποια θεατρικά και τα ταιριάζω με τη σχετικότητα. Τι είναι αυτά που λες? Ποίηση, θέατρο, τι δουλειά έχουν με τη φυσική? Δεν στη βρήκα στο Φάουστ. Κάτι ήθελα από την τέχνη αυτή να ωφεληθώ, γιατί έχει τώρα πέρασει πολύ. Ο θεατρίνος τα άκουσα συχνά. Μπορούσε, λένε, να διδάξει και παπά. Ναι, αν θεατρίνος είναι και ο παπάς, καθώς πολλές φορές τυχαίνει. Αλλά βοήθησέ με να καταλάβω. Κλείσε τα μάτια. Φαντάσου ένα χώρο που είναι σταθερός και δεν αλλάζει. Ένα χώρο που είναι ανεξάρτητος από τα αντικείμενα που υπάρχουν σε αυτό. Σαν να βρίσκεσαι στη γωνία ενός δωματίου που είναι απείρως μεγάλο, που όμως μπορείς να διακρίνεις ξεκάθαρα τις τρεις διαστάσεις του. Φαντάσου το χρόνο να κυλάει αδιάκοπα με σταθερό ρυθμό, που καθορίζεται από ένα κοινό ρολόι για όλο τον κόσμο. Μα τι λες, να φανταστώ? Δεν χρειάζεται να φανταστώ. Αυτός είναι ο κόσμος που ζούμε. Αυτός είναι ο κόσμος, τους νόμους του οποίου γνωρίζω και μπορώ να σου περιγράψω. Κι όμως, δεν είναι αυτός ο κόσμος που ζούμε. Είναι ο κόσμος που καταλαβαίνουμε με τις δυνατότητες των αισθήσεων που έχουμε. Είμαστε παγιδευμένοι να αντιλαμβανόμαστε συγκεκριμένα πράγματα, λόγω της τιμής της ταχύτητας του φωτός. Δίκιο έχεις για τον Φάουστ. Σπούδασα φιλοσοφία και νομική και γιατρική και αλίμου και θεολογία με κόπο και με επιμονή. Και να είμαι εδώ με τόσα φώτα, εγώ μωρός όσο και πρώτα. Να το πάω και λίγο πιο πέρα. Ούτε ένα γέλιο, ούτε ένα ποτό. Θα σου μάθω φυσική σε 1 λεπτό. Ντροπή σου να κάθεσαι έτσι ζαλισμένη, όταν θα έπρεπε να είσαι τόσο συνεπαρμένη. Δεν θέλω να φανώ επικριτική, απλώς να μάθω. Λοιπόν, δεν ξέρω αν είναι λεπτό, χρειάζεται 1 λεπτό για να μας μάθει φυσική σύμφωνα με τον Φάουστ. Εγώ μάλλον θα χρειαστώ λίγο παραπάνω για να πω τη σχετικότητα. Αυτό που μας είπε στην ουσία είναι ότι από την πρώτη στιγμή που γεννιόμαστε, από τις πρώτες στιγμές, αρχίζουμε να εξοικειωνόμαστε με το περιβάλλον, έτσι, όπως μας βοηθάνε οι αισθήσεις μας. Πολύ γρήγορα το μυαλό μας συνηθίζει σε αυτές τις έννοιες, έτσι όπως τις φτιάχνει για το χώρο, το χρόνο, την κίνηση, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να δεχτεί κάτι άλλο. Θεωρεί δηλαδή ότι αυτή είναι η πραγματική εικόνα, αυτό που έχει φτιάξει δηλαδή, και δεν μπορεί να δεχτεί κάτι άλλο. Εγώ αυτό που θέλω από εσάς σήμερα είναι να αφήσετε το μυαλό σας ελεύθερο και να αλλάξουμε λίγο προοπτική, να δούμε τα πράγματα λίγο διαφορετικά. Και εντάξει, το βράδυ θα ξαναγυρίσουμε σπίτι μας, θα κοιμηθούμε στο κρεβάτι μας και η γη θα συνεχίσει να γυρίζει στον ήλιο χωρίς κανένα πρόβλημα. Ξεκινάμε λοιπόν με τον απόλυτο χώρο και τον αγαπημένο της Κωνσταντίνας, τον Νεύτωνα. Ο Νεύτωνας το 1687 ολοκληρώνει την επιστημονική επανάσταση με το Principia of Mathematica, όπου κάνει μια καταπληκτική και απόλυτη περιγραφή του κόσμου και των νόμων που τον διέπουν. Είναι τόσο απόλυτη, είναι τόσο εκπληκτική η περιγραφή του, που επειδή περιγράφει αυτό που βλέπαμε, αυτό που είχαμε με τις αισθήσεις μας, αυτό που νιώθαμε αλλά δεν το είχαμε πριν και το περιγράφει τόσο καλά με εξώσεις, γι' αυτό πλέον δεν μπορεί να αμφισβητηθεί. Γι' αυτό είναι και πολύ δύσκολο αργότερα να ανατραπεί. Ο Νεύτωνας λοιπόν λέει για τον απόλυτο χώρο ότι ο χώρος είναι κάτι ξεχωριστό από τα σώματα και υπάρχει ανεξάρτητα από την ύπαρξή του. Δηλαδή, στην ουσία λέει ότι έχουμε ένα απόλυτο σύστημα αναφοράς
και με αυτό προσδιορίζουν τα υπόλοιπα. Στην ουσία τι λέει, λέει ότι φανταστείτε ότι υπάρχει ένα τεράστιο εργαστήριο, έχουμε τις τρεις διαστάσεις, ύψος, μήκος, πλάτος και αυτό εκτείνεται στο άπειρο. Και λέει ότι αυτό υπάρχει ανεξάρτητα από τα άλλα σώματα. Λέει ότι απόλυτος χώρος με τη δική του φύση, χωρίς αναφορά σε οτιδήποτε εξωτερικό, παραμένει πάντοτε όμοιος και αμετακίνητος. Και ο χρόνος θεωρεί ότι υπάρχει ένα κοινό ρολόι σε όλο το σύμπαν. Σαν να έχουμε κρεμάσει το εγκρεμές του Φουκώ κάπου στο κέντρο του σύμπαντος και αυτό να ταλαντώνεται πέρα δόθε. Και ο χρόνος είναι ίδιος για όλους. Κυλάει ομοιόμορφα για όλους. Το τώρα, το πριν, το μετά ισχύει για όλα τα γεγονότα στο σύμπαν, είτε συνέβησαν στο ίδιο σημείο του χώρου, είτε απέχουν εκατομμύρια μίλια μακριά. Μπορούμε να πούμε ότι ένα supernova εξεράγει σε ένα γαλαξία στον αστερισμό του τριγώνου και να λέμε τώρα, παρόλο που θα χρειαστεί εκατομμύρια χρόνια να φτάσει σε εμάς. Ο χρόνος είναι αληθινός, είναι απόλυτος, αλλάζει με σταθερό τρόπο, χωρίς να εξαρτάται από κάποιο εξωτερικό γεγονός, χωρίς αναφορά σε οποιοδήποτε τρόπο μέτρησής του. Αυτή είναι η εικόνα που έχει ο Νεύτωνας και δίνει για το χώρο και το χρόνο και αυτή είναι η εικόνα που έχουμε και εμείς. Άρα, στην πραγματικότητα, αυτό που λέει είναι ότι τα σώματα κινούνται στον χρόνο, σε έναν άπειρο χώρο και όλες οι διαδικασίες δεν επηρεάζουν την αιώνια σκηνή, το χώρο, ούτε την αναλύωτη ροή, το χρόνο. Στην ουσία, μας λέει ότι αν μπορούμε να το φανταστούμε, είναι μια θεατρική σκηνή όπου υπάρχει, ανεξάρτητα από το αν υπάρχουν σώματα, ανεξάρτητα από το αν θα υπάρχουν τα φαινόμενα, αν θα υπάρχουν οι διεργασίες. Μπορούμε να αφαιρέσουμε τα σώματα, τους ανθρώπους, τις μάζες, τα φαινόμενα και παρόλα αυτά η θεατρική σκηνή θα παραμείνει, ο χώρος θα παραμείνει και ο χρόνος θα συνεχίσει να κυλάει ομοιόμορφα. Αυτή είναι η εικόνα που έχουμε. Όπως έγραψε ο Αλεξάνδρ Pope, η φύση και της φύσης οι νόμοι στη νύχτα ήταν κρυμμένοι. Είπεν ο Θεός γεννηθεί τον Νεύτων και γένε το φως. Αχ, όπως φαίνεται τον Νεύτωνα υποστηρίζεις. Μα πρόσεχε, στα ξεπεσμένα είδωλα το νου σου τριγυρίζεις. Ο Αϊνστάιν είχε ενθουσιαστεί με τη σαφήνεια και την απλότητα της νευτόνιας εικόνας του κόσμου και αποκάλεσε τον νευτόνιο χρόνο ευτυχισμένη παιδική ηλικία της επιστήμης. Και όπως συμβαίνει πάντα, τουλάχιστον στη φυσική συμβαίνει συνέχεια, κάθε φορά που κάνουμε μια όμορφη περιγραφή, κάθε φορά που φτάνουμε σε μια έκρηξη, ας το πω, περηφάνειας ή και αλαζονίας, μπορεί να πει κάποιος ότι έχουμε περιγράψει κάτι απόλυτα και καλά, τότε ένα μικρό συννεφάκι εμφανίζεται για να χαλάσει αυτό που λέμε αυτή την ηλιόλουστη μέρα. Ένα μικρό συννεφάκι εμφανίζεται για να μας πει ότι όλα δεν είναι τόσο καθαρά και αμόλυντα. Και ποιο ήταν το συννεφάκι που υπήρχε εδώ? Το συννεφάκι, το νέφος που προβλημάτισε τον Νεύτωνα ήταν ότι κανένα μηχανικό πείραμα δεν μπορούσε να ανιχνεύσει αν ένα σώμα κινείται ή αν ηρεμεί στον κοινό χώρο. Δηλαδή, με λίγα λόγια έλεγε ότι ξέρουμε ότι ένα σώμα ισορροπεί, που σημαίνει είτε είναι ακίνητο είτε κινείται με σταθερή ταχύτητα. Κανένα πείραμα δεν μπορούσε να σου πει από τα φαινόμενα ότι συμβαίνει το ένα ή το άλλο. Είναι παράξενο γιατί ο απόλυτος χώρος υπάρχει, όμως δεν γίνεται καμία γραμμική κίνηση να μετρηθεί ως προς αυτόν. Είναι κάτι καθαρά αντιαισθητικό. Και αυτό το είχε ανακαλύψει πρώτος ο Γαλιλαίος με ένα νοητικό πείραμα. Είχε πει το εξής. Κλειστείτε στην καμπίνα από ένα καλάδι, απομονωθείτε. Αρχίστε να πετάτε σε ένα φίλο σας λέει πράγματα ή αφήστε να πέσουν πράγματα, αφήστε έντομα να κινηθούν. Εάν δεν ξέρετε αν το καράβι κινείται με σταθερή ταχύτητα ή είναι ακίνητο, δεν μπορείτε να το διαπιστώσετε. Τα φαινόμενα συμβαίνουν με τον ίδιο τρόπο. Και είναι αυτό το μικρό νέφος, αυτό το μικρό σύννεφο που είχε προβληματίσει και τον Νεύτωνα. Ένα άλλο έγνος που αφήσαμε είναι το εξής. Μιλήσαμε για κίνηση, αλλά το ζήτημα είναι ως προς τι. Και ο Γαλιλαίος είπε ότι η κίνηση είναι σχετική και μιλάμε ως προς κάποιο αδρανειακό σύστημα. Και το αδρανειακό σύστημα είπε ότι είναι αυτό που ισχύει ο νόμος της αδράνειας. Δεν βλέπετε. Εκεί. Χωρίς άμυνα. Λοιπόν, και κάθε σύστημα αναφοράς που κινείται με σταθερή ταχύτητα προς ένα αδρανειακό είναι και αυτό αδρανειακό.
Τι έκανε ο Γαλιλαίος? Σκεφτείτε το εξής. Αφήνει ένα σώμα να πέσει από κάποιο ύψος. Όλοι εδώ είμαστε ακίνητος προς αυτό και βλέπουμε ότι κάνει ελεύθερη πτώση. Αν εγώ το έκανα, ενώ βρίσκομαι μέσα σε ένα λεωφορείο για παράδειγμα, η Μυρτώ που κάθεται δίπλα μου και είναι ακίνητη, θα έλεγε ότι η κίνηση που κάνει το σώμα είναι ελεύθερη πτώση. Εσείς όμως θα βλέπατε το σώμα, ενώ πέφτει ταυτόχρονα, επειδή κινείται μαζί με το λεωφορείο, να κάνει μια κίνηση, η οποία στην ουσία θα λέγατε ότι είναι οριζόντια βολή. Άρα, αυτό που θέλει να κάνει ο Γαλιλαίος είναι τι? Είναι να συνδέσει αυτά τα δύο φαινόμενα. Εννοώ δηλαδή για δύο διαφορετικούς παρατηρητές να μπορεί να μου τα συνδέσει με ίσως. Να μπορεί να συμφιλιώσει τα βλέμματα, όπως λέμε, των δύο παρατηρητών. Και το κάνει με κάποιους μετασχηματισμούς που δεν έχει σημασία, λέγονται μετασχηματισμοί Γαλιλαίου, είναι κάτι πολύ, πολύ απλό, μπορεί οποιοδήποτε να το καταλάβει. Σκεφτείτε ότι έχουμε ένα σύστημα αναφοράς, έναν άξονα, τον άξονα του ύψους, του πλάτους, του μήκους και έχουμε το Βασίλη, για παράδειγμα, ο οποίος έχει μια συγκεκριμένη συντεταγμένη χ, ψ, z. Δηλαδή έχει μια συγκεκριμένη απόσταση από τον άξονα χ, μια συγκεκριμένη απόσταση από τον άξονα ψ, μια συγκεκριμένη απόσταση από τον άξονα z. Εάν εγώ είμαι ένας παρατηρητής και αρχίζω και κινούμαι ως προς το Βασίλη, τότε θέλω να υπάρχουν οι συντεταγμένες που να μου περιγράφουν τη θέση του Βασίλη σε σχέση με αυτό το σύστημα. Και αυτό έκανε ο Γαλιλαίος. Αυτοί λέγονται κλασικοί μετασχηματισμοί ή μετασχηματισμοί του Γαλιλαίου και είναι πολύ απλοί. Το σημαντικό είναι ότι εδώ ο χρόνος είναι ίδιος για όλα τα συστήματα. Τώρα να σου πω ότι μετά από όλα αυτά θυμήθηκα Καβάφη και αποχαιρέτα την Αλεξάνδρεια που φεύγει. Η κίνηση είναι σχετική, όπως και η αλήθεια. Αλλάζει μόλις αλλάξει το σύστημα αναφοράς. Τελικά, ποιος φεύγει, ο Αντώνιος ή η Αλεξάνδρεια? Ή μήπως να αγνοήσουμε τη διάζευξη και να δεχθούμε πως η πόλη φεύγει από τον Αντώνιο και ο Αντώνιος από την πόλη? Οι φυσικοί πάντως υποστηρίζουν ότι και οι δύο οπτικές είναι ενιακά ισοδύναμες. Ωραία, αλλά κύμα, τι είναι το κύμα? Σκέψου ένα κουτσομπολιό. Ένα από αυτά που κάθε μέρα φτάνουν στα αυτιά σου. Τώρα προσπάθησε να σκεφτείς ποια ήταν η πηγή του κουτσομπολιού. Πιθανώς δεν τη γνωρίζεις. Αλλά το πιθανότερο είναι ότι δεν σου το είπε αυτή. Όπως έγραψαν οι Αϊνστάιν και οι Φέρι, πολλές φορές τα κουτσομπολιά φτάνουν από την Ουάσιγκτον στη Νέα Υόρκη, χωρίς να ταξιδέψει κανείς από τους κουτσομπόλιτες. Ωραία το παρομοίασες, αλλά κάτι πιο επιστημονικό δεν έχουμε. Ναι, βέβαια, το είπατε εσείς ωραία ποιητικά και θα το πω επιστημονικά. Λοιπόν, κύμα στην ουσία ονομάζουμε την διάδοση μιας διαταραχής στον χώρο και στον χρόνο. Για παράδειγμα, θα δείξουμε το ηχητικό κύμα, το οποίο είναι χαρακτηριστικό. Εγώ αυτή τη στιγμή τι κάνω? Μέσω των φωνικών μου χορδών μεταβάλλω την πίεση και την πυκνότητα του αέρα. Αλλά αυτό διαδίδεται και φτάνει μέχρι σε εσάς, με ακούτε έτσι. Άρα, αυτό λέμε κύμα. Κύμα λέμε την διάδοση, στη συγκεκριμένη περίπτωση, της μεταβολής της πίεσης και της πυκνότητας του αέρα. Κάνε ένα κλικ, να δούμε το κλικ. Για να το δούμε καλύτερα, χτυπώντας το σωλήνα, τον αναγκάζουμε σε ταλάντωση. Και τι κάνει? Καθώς ταλαντώνεται, αρχίζει να ταλαντώνει, άρα διαδίδει την ταλάντωση στα μόρια του μέσου. Και έτσι ο ήχος φτάνει σε εμάς. Άρα κύμα είναι τι? Είναι η διάδοση της διαταραχής. Εκτός από το ηχητικό, έχουμε και το ηλεκτρομαγνητικό κύμα, που δεν είναι τίποτα άλλο από τη διάδοση ενός ηλεκτρικού και ενός μαγνητικού πεδίου στον χώρο. Την ηλεκτρομαγνητική θεωρία τη διατύπωσε ο Μάξουελ. Και εδώ θέλω να πω δύο πραγματάκια. Πρώτα απ' όλα, η ηλεκτρομαγνητική θεωρία που διατυπώνει ο Μάξουελ είναι εξίσου σημαντική με την μηχανική του Νεύτωνα. Όπως ο Νεύτωνα στερέωσε τη μηχανική με τους νόμους του, έτσι ο Μάξουελ διατυπώνει την ηλεκτρομαγνητική θεωρία και στην ουσία ερμηνεύει, περιγράφει ηλεκτρισμό, μαγνητισμό και τον ηλεκτρομαγνητισμό μαζί. Όπως είπα, αν ο Θεός ήθελε να πει το εγένετο φως με εξισώσεις, θα το είχε πει με τις 4 εξισώσεις του Μάξουελ. Ο Φάιμαν υποστηρίζει ότι η ηλεκτρομαγνητική θεωρία και η διατύπωσή της είναι τόσο σημαντική που
που μετά από 100 χρόνια στο σχολείο θα πρέπει να διδάσκεται αυτό, ενώ ο Αμερικάνικος εμφύλιος, δηλαδή θα θεωρείται κάτι σαν ένας πόλεμος μεταξύ δύο χωριών. Να τονίσω ότι στο δικό μας πρόγραμμα σπουδών δεν υπάρχει καθόλου ηλεκτρομαγνητισμός. Θεωρούμε ότι δεν χρειάζεται. Λοιπόν, η ηλεκτρομαγνητική θεωρία του Μάξουελ ήταν κομψή, ήταν καταπληκτική, περιγράφει πλήρως τον ηλεκτρομαγνητισμό, όμως έχει ένα μικρό μειονέκτημα. Δεν είναι συμβατή με τους μετασχηματισμούς Γαλιλαίου, με αυτό που λέγαμε πριν. Όταν αλλάζει το σύστημα αναφοράς, αλλάζουν οι εξισώσεις, κάτι που είναι ιδιαίτερα ενοχλητικό. Αλλά κάτι επίσης ενοχλητικό ήταν ότι η ταχύτητα έχει μια συγκεκριμένη τιμή. Άρα μας καλούσε τη σούπα της ακαριαίας διάδοσης. Θεωρούσαμε ότι όλα διαδίδουν ακαρία. Όταν έχω μια συγκεκριμένη ταχύτητα, δεν μπορεί να είναι ακαριά η διάδοση. Πρακτικά σήμερα η ταχύτητα του φωτός είναι ανεξάρτητη της ταχύτητας του μέσου που το εξέλιξε. Και εδώ αρχίζουν τα περίεργα. Και όταν λέω τα περίεργα είναι αυτό που λέμε, αρχίζουν να υπάρχουν προβλήματα στη φυσική. Ένα παράδοξο ήταν το πείραμα του Φον Γκέρικε. Τι έκανε ο Φον Γκέρικε? Έκανε το εξής. Έχει μια φιάλη, έχει βάλει μέσα ένα κουδουνάκι, το βάζει και χτυπάει διαρκώς, οπότε στην ουσία εμείς ακούμε τον ήχο και το βλέπουμε. Άρα στην ουσία έχουμε δύο κύματα. Έχουμε το ηχητικό και έχουμε και το ηλεκτρομαγνητικό, γιατί βλέπουμε το γλωσσίδι και πάει το καμπανάκι. Βγάζει τον ήχο από τη φιάλη, άρα τον αέρα, συγγνώμη, βγάζει τον αέρα από τη φιάλη, οπότε δεν ακούμε πλέον τον ήχο. Όμως, έβλεπε το γλωσσίδι να χτυπά το καμπανάκι. Άρα σημαίνει ότι έχω δημιουργήσει κενό και ο ήχος δεν διαδίδεται, όμως το φως, γιατί εγώ βλέπω το γλωσσίδι να χτυπά το καμπανάκι, δεν δίδεται. Άρα το ερώτημα ήταν, είναι το κενό άδειο? Θα σε προλάβω εγώ με το Βάγκνερ τώρα. Του κουδουνιού ο χτύπος, με το φοβερό του ήχο, να τρέμει γύρω κάνει κάθε καπνισμένο τοίχο. Το χρόνο της, η αναμονή πιο σπουδαία συμπληρώνει. Η αβεβαιότητα δεν μπορεί να διαρκεί ώρα άλλη. Ήδη φωτίζονται τα σκότη. Ήδη πυρώνει στο εσωτερικό της η φιάλη. Σαν άνθρακας θερμός μες στο σκοτάδι. Ναι, όπως το πιο έξοχο πολύτιμο πετράδι. Νομίζω πως κατάλαβα. Το κύμα για να δεδοθεί χρειάζεται ένα μέσο. Αυτό ισχύει πάντα? Για τους φυσικούς της εποχής, ναι. Έπρεπε να υπάρχει ένα μέσο για να διαδοθεί το κύμα. Δες πώς αντιμετώπισαν το παράδοξο του Φον Γκέρικε. Στην ουσία, αυτό ακριβώς. Η φυσική της εποχής, όταν διαπίστωσαν τις μαθητικές ιδιότητες του φωτός, προσπάθησαν να το περάσουν στο μοντέλο των μηχανικών κυμάτων. Άρα, όπως τα μηχανικά κύματα χρειαζόταν μέσο για να διαδοθούν, έτσι θεώρησαν ότι και το φως χρειάζεται ένα μέσο για να διαδοθεί. Και είπαν, ποιο θα είναι αυτό το μέσο? Ο Μάξουελ τον ονόμασε φωτοφόρο αιθέρα. Και ποιες είναι οι ιδιότητες του μέσου? Εδώ ήταν το ωραίο. Η ύλη, λέει, είναι πολύ πιο αραιή από τον αέρα, εκατομμύρια και εκατομμύρια φορές. Είναι ο αιθέρας απίστευτα ισχυρός, είναι διαφανής, είναι χημικά δρανής, χωρίς εξόδες, είναι γύρω μας, κανείς δεν τον έχει δει, κανείς δεν τον έχει μυρίσει, κανείς δεν τον έχει πιάσει, κανείς δεν τον έχει ακουμπήσει. Του έχουμε δώσει ιδιότητες που ξεπερνούν στην ουσία της πραγματικής και φτάνουν στα όρια του μεταφυσικού. Και όλα αυτά γιατί? Γιατί παρόλο που όλα αυτά ήταν ενοχλητικά για τους φυσικούς, ήταν πιο ενοχλητικό να ξεπεράσουν το μοντέλο ότι το φως μπορεί να μην χρειάζεται μέσο για να διαδοθεί. Άρα, ανάμεσα στα δύο ενοχλητικά πράγματα, διάλεξαν τι? Τον αιθέρα με όλες αυτές τις απίστευτες ιδιότητες. Αλλά τα προβλήματα συνεχίζουν να υπάρχουν. Είχαμε πει ότι σύμφωνα με τον Γαλιλαίο, κάποιος που κινείται με σταθερή ταχύτητα δεν μπορεί να διαπιστώσει αν κινείται γρήγορα ή αργά, μπρος ή πίσω ή αν κινείται γενικά. Αυτό όμως, ένα πιτσιρίκι στα 16 του, ο Αϊνστάιν, θέλει να το απαντήσει και κάνει ένα νοητικό πείραμα. Λέει το εξής: αν μπορούσα να ταξιδέψω πάνω σε μια δέσμη φωτός ή τέλος πάντων με την ταχύτητα του φωτός και έχοντας ένα καθρέφτη μπροστά, τότε σκέφτεται το εξής, ότι αν εγώ κρατάω ένα καθρέφτη, για να δω ένα αντικείμενο πρέπει το φως να πέσει πάνω σε αυτό και να γυρίσει στα μάτια μου. Αν όμως κινούμε με την ταχύτητα του φωτός, το φως κινείται μαζί με μένα, αλλά δεν φτάνει ποτέ στο καθρέφτη. Άρα δεν βλέπω το είδωλο στο καθρέφτη.
Άρα τώρα, λέει, μπορώ να καταλάβω ότι εγώ κινούμαι και δεν είμαι ακίνητος. Γιατί αν είμαι ακίνητος, το φως χτυπάει και το βλέπω το ειδωλό μου. Άρα τώρα, σε αντίθεση με τον Γαλιλαίο, το πιτσιρίκι, 16 χρονών, έχει βρει έναν τρόπο ώστε να γνωρίζει αν βρίσκεται σε κίνηση ή παρόλο που η ταχύτητά του θα ήταν σταθερή. Φως είναι ένα ηλεκτρομαγνητικό κύμα που ταξιδεύει στο διάστημα. Ο Άινστάιν βρήκε το αντικείμενο εργασίας για όλη του τη ζωή. That was when it came to me, that image of riding a beam of light. Αυτό ήταν το πρώτο από τα περίφημα λογικά πειράματα του Άινστάιν. Επιλέγουσε αυτά τα φαινομενικά απλά σενάρια για να εξερευνήσει τις πιο σύνθετες έννοιες. Αν το φως είναι ένα κύμα, συλλογιζόταν ο Άινστάιν, τότε ανεξάρτητα από το πόσο γρήγορα ταξιδεύει θα πρέπει να είναι εφικτό κάποιος να μπορεί να το προφτάσει. Αλλά τότε αναρωτιόταν ο Άινστάιν τι θα έβλεπε. Θα έμενε το φως ακίνητο, θα έμενε ο χρόνος ακίνητος, θα μπορούσε κανείς να ταξιδεύει στην κορυφή του ίδιου κύματος φωτός για πάντα σε ένα κλάσμα μιας παγωμένης στιγμής. Στα 16 του Άινστάιν δεν μπορούσε να βρει απαντήσεις στα ερωτήματά του. Δεν ήταν ακόμα ένας καταρτισμένος επιστήμονας, αντιλαμβανόταν όμως ότι αυτός ήταν ένας γρίφος αντάξιος του ταλέντου του. Φως είναι ένα ηλεκτρομαγνητικό. Το αμέσως επόμενο ζήτημα ήταν η σύνδεση των ταχυτήτων. Και πάλι ερχόμαστε σε κόντρα με τον Γαλιλαίο. Ή μάλλον θα έρθουμε σε κόντρα με τον Γαλιλαίο. Τι ξέρουμε, αυτό που συμβαίνει στην πραγματικότητα. Έχουμε έναν οδηγό ταξί που κινείται με 20 μέτρα το δευτερόλεπτο, έχουμε ένα στενοφόρο που κινείται με 35 μέτρα το δευτερόλεπτο. Ο οδηγός του ταξί, θεωρώντας ότι είναι ακίνητος, αντιλαμβάνεται την ταχύτητα κίνησης του ασθενοφόρου σαν 55 μέτρα το δευτερόλεπτο. Γιατί πολύ απλά η απόσταση μεταξύ τους αλλάζει κατά 55 μέτρα κάθε σεκόντ. Αν φεύγει το ασθενοφόρο, τότε ο οδηγός του ταξί αντιλαμβάνεται ότι αυτό κινείται με 15 μέτρα το δευτερόλεπτο, γιατί τόσο ανοίγει η απόσταση μεταξύ τους. Άρα, το επόμενο ερώτημα ήταν αν μπορούσα να κάνω αυτό το πράγμα και με το φως. Δηλαδή, ας θεωρήσουμε ότι ο οδηγός του ταξί είναι ακίνητος και έρχεται το ασθενοφόρο με ταχύτητα V1. Άρα, η ταχύτητα του φωτός των προβολέων πόσο θα έπρεπε να είναι. Με την ίδια λογική θα έπρεπε να είναι C είναι η ταχύτητα του φωτός, συν V1 που κινείται ασθενοφόρο θα έπρεπε να είναι V1 συν C. Και λέει λοιπόν πρέπει να κάνουμε ένα πείραμα που με αυτόν τον τρόπο να επιβεβαιώνει την ύπαρξη του αιθέρα και την αλλαγή στην ταχύτητα του φωτός. Τι αποφασίσουν να το κάνουν οι Μάικελσον και Μόρλεϊ. Αυτό είναι το πιο γνωστό πείραμα αποτυχίας στη φυσική. Γιατί ξεκινούν να κάνουν ένα πείραμα για να αποδείξουν ότι υπάρχει αιθέρας και με τα συμπεράσματα που έβγαλαν αποδείχθηκε ότι δεν υπάρχει. Τι λένε. Λένε το εξής. Η Γη κινείται γύρω από τον ήλιο με 30 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Άρα, μία ακτίνα που έρχεται προς τη Γη, στην ουσία θα πρέπει να τη βλέπουμε ότι κινείται με ταχύτητα 300.000 χιλιόμετρα και 30 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Ενώ μία ταχύτητα που απομακρύνεται θα πρέπει να κάνουμε την αφαίρεση και είναι 299-970 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Τα πειράματα που ήθελε να κάνει ο Άινστάιν σχετίζονταν και πάλι με το πρόβλημα του φωτός που τόσο τον απασχολούσε. Η νοερή εικόνα του εαυτού του να ταξιδεύει πάνω σε μια ακτίνα φωτός του έλεγε ότι πολύ περίεργα πράγματα συμβαίνουν με την ταχύτητα του φωτός. Οι σύγχρονοι του επιστήμονες εστίαζαν στο γεγονός ότι το φως ταξιδεύει σε κύματα, κάτι που σήμερα το φως θα έπρεπε να κινείται μέσω κάποιου στοιχείου, όπως τα κύματα σε μια λίμνη κινούνται μέσω του νερού. And there was really one big mystery that if light was a wave phenomenon, it must propagate in something, it must be the excitation of something, the vibrations of something. And they call this something the ether, and it really was, for the 19th century, the foundations of physics. Ο αιθέρας πίστευαν και εμείς κάθε μέρα του σύμπαντος. Ο αιθέρας ήταν αυτός που ανάγκαζε το φως να συμπεριφέρεται σωστά, να προσαρμόζει την κίνησή του σε αυτό που βλέπουμε εμπειρικά στην καθημερινότητα. Οι υποκανονικές συνθήκες είναι εύκολο να αναλύσουμε την κίνηση. Μπορούμε
κινιόταν το φως με τον ίδιο τρόπο σε σχέση με τον αιθέρα? Θα μπορούσαμε να προσθέσουμε και να αφαιρέσουμε τις ταχύτητες στην περίπτωση του φωτός. Αρκετοί επιστήμονες προσπάθησαν να μετρήσουν την ταχύτητα του φωτός μέσα στον αιθέρα χρησιμοποιώντας την διαδικασία σαν εργαστήριο. Η ιδέα ήταν η εξής. Η γη κινείται σε τροχιά γύρω από τον ήλιο με ταχύτητα 30 περίπου χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο, διασχίζοντας τον αιθέρα. Αυτό θα πρέπει να δημιουργεί έναν άνεμο, ένα ορμητικό ρεύμα αιθέρα γύρω από την κινούμενη γη. Και αν το φως που διαδίδεται μέσω του αιθέρα συμπεριφέρεται κατά το αναμενόμενο, τότε μια δέσμη φωτός που κινείται προς την ίδια διεύθυνση με τον αιθέρα θα πρέπει να κινείται ταχύτερα από μια δέσμη φωτός που κινείται αντίθετα, ενάντια στον άνεμο των 30 χιλιόμετρων ανά δευτερόλεπτο. Δυστυχώς, κάθε προσπάθεια να μετρηθεί μια τέτοια απόκληση στην ταχύτητα του φωτός απέτυχε. Σε κάθε πείραμα, η ταχύτητα του φωτός παρέμενε ακλόνητα σταθερή, αμετάβλητη προς κάθε κατεύθυνση. Ο Άινστάιν κατέληξε στην απόρριψη της ύπαρξης του αιθέρα πολύ πριν οποιοσδήποτε άλλος φυσικός αποδεχθεί μια τόσο ριζοσπαστική άποψη. Ωστόσο, αν δεν υπήρχε αιθέρας, τότε το μήνυμα ήταν σαφές. Η ταχύτητα του φωτός ήταν σταθερή και αμετάβλητη, μια εξαίρεση σε όλους τους κανόνες της κίνησης που διέπουν όλα όσα συμβαίνουν πάνω στη γη. Ακουγόταν παράδειγμα, αλλά ο Άινστάιν δεν ήταν ακόμα σε θέση να καταλάβει γιατί. Λοιπόν, άρα, στην ουσία, θα περιμέναμε με βάση τη λογική πιστεύοντας στον αιθέρα ότι θα είχαμε ένα συγκεκριμένο και σαφές αποτέλεσμα. Όμως το πείραμα, όπως είπαμε, δεν έδειξε καμία διαφορά στις τιμές της ταχύτητας του φωτός. Οπότε η μόνη λογική εξήγηση ήταν ότι η γη είναι ακίνητη, ενώ στον ωκεανό αιθέρα. Αλλά εντάξει, αυτό δεν μπορούσε να αμφισβητηθεί. Άρα το μοντέλο αιθέρας ήταν σε κρίση. Άρα ποια είναι τα προβλήματα? Εάν η ταχύτητα του φωτός παραμένει σταθερή, δεν ισχύουν οι μετασχηματισμοί του Γαλιλαίου, άρα τρέμει όλο το οικοδόμημα της κλασικής φυσικής. Εάν ισχύουν οι νόμοι της κλασικής μηχανικής, δεν ισχύει η ισότητα σε τόνους ίσον σε. Όμως και οι δύο προτάσεις είναι πραγματικά ελεγμένες και ισχύουν. Από τις εξισώσεις του Maxwell είδαμε ότι η ταχύτητα του φωτός είναι σταθερή, δηλαδή δεν αλλάζει το σύστημα αναφοράς όπως γινόταν στις εξισώσεις του Γαλιλαίου. Και οι νόμοι του ηλεκτρομαγνητισμού δεν ισχύουν για διαδραμιακά συστήματα αναφοράς. Άρα τα προβλήματα ήταν πολλά. Μπερδεύτηκε το πράγμα, δεν νομίζεις? Μου φαίνεται πως δεν ταιριάζει ο Φάουστ εδώ. Πρέπει να βρούμε ένα θεατρικό πιο αστυνομικό. Ωραία ιδέα. Και πώς το σκέφτεσαι? Φαντάσου ένα βασίλειο, το βασίλειο της φυσικής. Η βασίλισσα λοιπόν αποφασίζει να ορίσει κάποιο διάδοχο για το θρόνο της και επιλέγει ένα από τα παιδιά της. Ποιος πιστεύεις ότι θα επικρατήσει? Ο Γαλιλαίος και οι κλασικοί μετασχηματισμοί ή ο Μάξουελ με την ηλεκτρομαγνητική θεωρία του? Και όλα ξεκινούν από το φως. Ακριβώς. Ποιος θα δώσει λύση στην ανταρσία του φωτός? Αυτός που προσπαθεί πρώτος να λύσει το πρόβλημα είναι ο Λόρεντς με τη βοήθεια του Φιτζέραλντ. Αλλά ο Λόρεντς, παρόλο που είναι ένας από τους πάπες της φυσικής, αυτό που θέλει να κάνει είναι απλώς να διορθώσει τις ρογμές. Θέλει στην ουσία να φτιάξει κάποιους μετασχηματισμούς που να γίνονται σαν τους μετασχηματισμούς του Γαλιλαίου. Και μετά από προσπάθεια φτιάχνει κάποιους τύπους. Αν δείτε, δεν είναι τόσο τρομακτική, γιατί στην ουσία, αν η ταχύτητα V είναι πολύ μικρή σε σχέση με την ταχύτητα του φωτός, ο παρονομαστής γίνεται 1 και πάμε κατευθείαν στους μετασχηματισμούς Γαλιλαίου. Βέβαια, αυτό που έχει κάνει ο Λόρεντς, και είτε το ξέρει, αλλά εννοείται ότι δεν πρόκειται να το πει ποτέ, είναι ότι έχει βάλει τοπικό χρόνο. Άρα στην ουσία έχει χαλάσει τη σούπα του απόλυτου χρόνου. Εννοείται όμως ότι δεν μπορεί να το πει ποτέ αυτό, γιατί γι' αυτόν είναι ιεροσυλία. Ο Λόρεντς, με τη βοήθεια του Φιτζέραλντ και μετά με τον Πουανκαρέ, δίνουν λύση σε επίπεδο μαθηματικών. Δεν δίνουν καμιά εξήγηση. Ο Λόρεντς δεν τον ενδιαφέρει η μεγάλη θεωρία, απλώς το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι τι? Να φτιάξει κάτι για να σώσει τη φυσική. Και αυτό που κάνει πραγματικά δεν είναι λίγο, αλλά αυτό που προσπαθεί και καταφέρνει είναι τι? Να αφήσει τη φυσική να πέσει στα μαλακά. Δεν είναι επαναστάτης, επισκευάζει εξισώσεις, δεν δίνει καμία θεωρητική απόδειξη. Είναι βέβαια 15 χρόνια πριν τη θεωρία του Einstein. Αλλά το πρόβλημα για τους φυσικούς παραμένει. Αν επιλέξω τους μετασχηματισμούς Γαλιλαίου, δεν μένουν αμετάβλητοι οι νόμοι του ηλεκτρομαγνητισμού στα δανειακά συστήματα αναφοράς.
Αν επιλέξω τους σχηματισμούς Lorentz, δεν μένω αμετάβλητη η νόμη της νεκτόνιας μηχανικής. Άρα, τελικά τι έγινε? Ήταν αδύνατη λύση του προβλήματος. Η αλήθεια γέλασε. Δεν αξίζει να προσπαθήσουμε, είπε. Κανένας δεν μπορεί να πιστέψει σε πράγματα που είναι αδύνατο να συμβούν. Τολμώ να πω πως δεν εξασκήθηκες αρκετά, είπε η Βασίλισσα. Όταν ήμουν στην ηλικία σου, πάντα το έκανα για μισή ώρα κάθε μέρα. Μερικές φορές πίστευα ότι μπορούν να συμβούν 6 απίθανα πράγματα πριν πάρω πρωινό. Πιο πολύ λογοτεχνία κάνουμε παρά φυσική. Κι όμως, αυτό που έμοιαζε απίθανο ή αδύνατο σε κάποιος άλλος το αντιμετώπισε ως πρόκληση. Και αυτός δεν είναι άλλος από τον Αϊνστάιν. Για τον Αϊνστάιν η ρήξη, η επανάσταση ήταν πολύ εύκολη να συμβεί. Τα υλικά για αυτόν ήταν απλά. Αρχικά είπαμε χρειάστηκε ένα καθρέφτη και μια ακτίνα φωτός για να κάνει το νοητικό πείραμα. Στη συνέχεια έρχεται το ποινίο και ο μαγνήτης. Διαπιστώνει ότι όταν κινείται ο μαγνήτης σε σχέση με το ποινίο και όταν κινείται το ποινίο σε σχέση με το μαγνήτη, η φυσική περιγράφει το ίδιο φαινόμενο με διαφορετικό τρόπο. Έχει 2 διαφορετικές ερμηνείες για μια πραγματικότητα. Μπορεί να ανεχτεί πολλά πράγματα, όμως αυτή την ασυμμετρία δεν μπορεί, η θεωρία παράδεκτη και όπως λέμε, σαρπίζει την επίθεση. Τι κάνει λοιπόν? Στο δίλημμα Γαλιλαίος ή Λόρεντς διαλέγει με τα σχηματισμούς Lorentz με όλες τις συνέπειες. Καταργεί την ιδέα του εθέρα, δεν υπάρχει κανένας λόγος να υπάρχει αυτό το μεταφυσικό πράγμα. Προσπαθεί να υπάρχει τη μηχανική και τον ηλεκτρομαγνητισμό σε ένα κοινό νόμο και λέει τα 2 μεγάλα του αξιώματα. Πρώτον, η ταχύτητα του φωτός λέει είναι ίδια για όλα τα δρανειακά συστήματα αναφοράς και η μεγαλύτερη στη φύση βρήκαμε αργότερα. Οι νόμοι της φύσης είναι ίδιοι σε όλα τα δρανειακά συστήματα αναφοράς. Κάνοντας το αυτό, έχει ανοίξει το κουτί της Πανδώρας. Κάνοντας το αυτό, έχει γίνει, όπως είπε κάποιος, ο αρχηγός του τσίρκου. Τώρα βλέπουμε κατάργηση του αθροίσματος των ταχυτήτων, διαστολή του χρόνου, συστολή του μήκους, κατάργηση του ταυτόχρονου. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Περίεργα πράγματα, αλλά είναι πραγματικότητα. Ας δούμε λίγο τη διαστολή του χρόνου. Φανταστείτε ότι έχουμε ένα διαστημόπλοιο και ένα αστροναύτη. Έχει μία ακτίνα φωτός, έχει ένα λέιζερ, χτυπάει στην οροφή που είναι ένας καθρέφτης και ξαναγυρίζει. Εάν θέλει να μετρήσει το χρονικό διάστημα που έκανε το φως για αυτή τη διαδρομή, χρησιμοποιεί τον απλό τύπο χρόνος είναι απόσταση για ταχύτητα και λέει ότι το ΔΤ που μετράει ο αστροναύτης είναι D να πάει και D να γυρίσει 2D δια σε. Εάν όμως βάλω ένα παρατηρητή όμικρον που βλέπει το διαστημόπλοιο να περνάει, τότε, όπως και πριν, αυτός θα βλέπει την ακτίνα φωτός να ακολουθεί την πορεία, την τριγωνική. Άρα στην ουσία να διανύει απόσταση S και S 2S, που η απόσταση αυτή όμως είναι τι? Είναι μεγαλύτερη. Άρα ο ακίνητος παρατηρητής αντιλαμβάνεται χρόνο που είναι 2S δια σε και μάλιστα το ΔΤ αυτό είναι γ φορές το ΔΤ α. Ας δούμε λίγο τι είναι αυτός ο τύπος, τι είναι το γ. Γ είναι το ίδιο πράγμα που είχε βρει και ο Lorentz. Και τι μας λέει? Αυτό που μας λέει είναι το εξής, ότι ο χρόνος πλέον δεν κυλάει ομοιόμορφα για όλους τους παρατηρητές. Τι μας λέει? Μας λέει ότι το ρολόι του παρατηρητή που κινείται με ταχύτητα που είναι κοντά στη ταχύτητα του φωτός επιβραδύνεται. Χτυπάει πιο αργά. Αυτό το φαινόμενο είναι γνωστό ως διαστολή του χρόνου. Γιατί ποτέ δεν αντιλαμβανόμαστε αυτό το παράξενο φαινόμενο? Γιατί το μέγεθος της διαστολής του χρόνου εξαρτάται από την ταχύτητα του ρολογιού που εξετάζουμε σε σχέση με την ταχύτητα του φωτός. Για μια ταχύτητα 360 χιλιόμετρα την ώρα, η διαφορά στην αντίληψη είναι 1 τρισεκατομμυριοστό. Αυτή η διαφορά είναι πραγματική? Ναι, είναι πολύ πραγματική. Το GPS λαμβάνει υπόψη τα φαινόμενα της σχετικότητας για να λειτουργήσει με ακρίβεια. Ακριβώς. Το GPS στην ουσία τι κάνει? Παίρνει σήμα από 4 δορυφόρους. Και γι' αυτό ακριβώς τον λόγο θα πρέπει να έχουμε ρολόγια τα οποία να μετράνε ακρίβεια νανοσεκόντ. Γιατί η διαφορά του σήματος που έχουμε καθορίζει και τη θέση του οχήματος και μπορεί να προσδιορίσει που βρίσκεται. Άρα μιλάμε για ένα σχετικιστικό φαινόμενο το οποίο το χρησιμοποιούμε κάθε φορά
που χρησιμοποιούμε το κινητό μας, το GPS ή το GPS του αυτοκινήτου. Συστολή του μήκους. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Φανταστείτε ότι έχω ένα αεροσκάφος που κινείται με ταχύτητα V και ο παρατηρητής θέλει να μετρήσει το μήκος μεταξύ δύο στήλων. Πολύ απλά, με το ρολόι του μετράω ότι για να περάσει ο ένας και ο δεύτερος στήλος χρειάζεται χρόνος ΔΤ0. Άρα το μήκος που μετράει είναι V επί ΔΤ0. Αντίστοιχα, ο παρατηρητής π2 μετράει V επί ΔΤ. Για να τα δούμε λίγο καλύτερα. Λοιπόν, ο παρατηρητής P1 μέτρησε V επί ΔΤ0, ο άλλος μέτρησε V επί ΔΤ. Και η σχέση των χρόνων είναι η προηγούμενη. Γιατί ο ένας κινείται με ταχύτητα που είναι κοντά στην ταχύτητα του φωτός, άρα αυτό σημαίνει ότι το ρολόι του τι κάνει? Επιβραδύνει, δηλαδή κινείται με μικρότερο ρυθμό. Άρα αυτό σημαίνει ότι λιγότερος χρόνος, άρα μετράει τι? Μικρότερη απόσταση. Άρα το μήκος που μετράει ο κινούμενος παρατηρητής είναι τι? Είναι μικρότερο του μήκους που μετράει τι? Ο ακίνητος παρατηρητής. Είπαμε ότι έχουμε κατάργηση του ταυτόχρονου. Και αυτό είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα. Γιατί εάν δύο συμβάντα είναι ταυτόχρονα για ένα σύστημα αναφοράς, αυτό που λέει ο Einstein είναι ότι δεν είναι ταυτόχρονα και για οποιοδήποτε άλλο αδρανειακό σύστημα. Ο Einstein το απέδειξε με ένα άλλο παράδοξο. Μπορούμε όλοι να συμφωνήσουμε, αναρωτήθηκε, ότι δύο γεγονότα είναι ταυτόχρονα όταν συμβαίνουν την ίδια ακριβώς χρονική στιγμή? Στην πράξη, όχι. Ο Einstein τοποθέτησε το ομοητικό του πείραμα πάνω σε μια σιδηροδρομική γραμμή. Ας βάλουμε δύο πασάλους, είπε, και μετά ας μετρήσουμε τη μεταξύ τους απόσταση. Βρίσκουμε το σημείο στη μέση και το σημαδεύουμε. Χρησιμοποιώντας ένα διπλό καθρέφτη με τις σωστές γωνίες, καταφέρνουμε να βλέπουμε και τους δύο πασάλους. Φανταστείτε ότι οι δύο κεραυνοί χτυπούν και τους δύο πασάλους ταυτόχρονα. Ο παρατηρητής δίπλα στις γραμμές βλέπει και τους δύο στην καθρέφτη του και μπορεί να επιβεβαιώσει ότι τα δύο γεγονότα συνέβησαν ακριβώς την ίδια χρονική στιγμή. Αλλά πώς θα φαινόταν το ίδιο γεγονός στα μάτια ενός παρατηρητή που είναι πάνω στο τρένο που κινείται? Έχει και αυτός ένα διπλό καθρέφτη. Τη στιγμή που περνάει από το μέσο της απόστασης των δύο πασάλων, ξαναχτυπούν κεραυνοί. Όμως ο παρατηρητής που κινείται δεν βλέπει τα δύο γεγονότα ως ταυτόχρονα. Βλέπει τον κεραυνό να χτυπά πρώτα το πάσαλο που είναι μπροστά. Το φως χρειάζεται χρόνο για να φτάσει από κάθε πάσαλο στον καθρέφτη, αλλά την ίδια στιγμή το τρένο κινείται προς τον μπροστινό πάσαλο. Συνεπώς το φως αυτό έχει μικρότερη απόσταση να διανύσει για να φτάσει στον καθρέφτη. Έτσι, οι δύο παρατηρητές, ο ένας που κινείται και ο άλλος που είναι ακίνητος, δεν συμφωνούν για τη χρονική στιγμή που οι κεραυνοί χτύπησαν τους πασάλους. Αυτό επιβεβαίωσε ότι ο Einstein είχε συλλάβει διαισθητικά. Ο χρόνος είναι σχετικός. Ναι, και όπως είπε και ο William Blake, το πρώτο δικαίωμα του ανθρώπου είναι το δικαίωμα στη φαντασία. Πώς πραγματικότητες υπάρχουν τελικά? Μία είναι η πραγματικότητα, απλά προκαλεί ποικίλες περιγραφές. Και εδώ έρχεται ο Μικόσκι και κάνει εισαγωγή της έννοιας του χωροχρόνου. Κοιτάξτε, ο χώρος μας είναι γενικά πιο οικείος. Έχουμε τις τρεις διαστάσεις, μήκος, πλάτος, ύψος, και με το οποίο προσδιορίζουμε τις τεταγμένες και με τα οποία μετράμε και τα αντικείμενα. Όμως, από μόνος του ο χώρος και τα αντικείμενα που τον προσδιορίζουν δεν έχουν νόημα χωρίς το στίγμα τους στον χρόνο. Και θα φέρω ένα απλό παράδειγμα. Θέλετε να κλείσετε ένα ραντεβού. Ας μην είναι πονηρό.
το πρώτο πράγμα που θα πεις είναι τι. Άρα θα πρέπει να ορίσεις το χώρο. Αλλά αυτό πάλι δεν έχει νόημα αν δεν πεις τι. Πότε. Άρα, εκτός δηλαδή από τις συντεταγμένες του χώρου, στην πραγματικότητα χρειαζόμαστε και μία τέταρτη που καθορίζει το στίγμα, που καθορίζει το χρόνο. Αυτό το πλαίσιο οι φυσικοί το λένε χωροχρονικό συνεχές. Ο Μιnkowski λοιπόν ανακάλυψε ότι θα μπορούσε να προσεγγίσει την πραγματικότητα αντιμετωπίζοντας τον χρόνο σαν να ήταν η τέταρτη διάσταση του χώρου. Δεν υπονόησε ποτέ ότι ο χώρος και ο χρόνος θα χάσουν τις ταυτότητές τους. Απλά βρήκε ότι με το αξίωμα της σχετικότητας υπονοεί μια σύνδεση ανάμεσα στον χώρο και στον χρόνο, που είναι ανάλογη, όχι όμως ταυτόσιμη, με τη σχέση μεταξύ διαφορετικών χωρικών συντεταγμένων. Και αυτό που έκανε στην πραγματικότητα είναι τι. Προσάρτησε την ταχύτητα του φωτός στο Πυθαγόριο θεώρημα με τέτοιο τρόπο ώστε αντί να προσθέτουμε στο τετράγωνο να αφαιρούμε, και βρήκε μια ποσότητα που ήταν τι. Αναλύωτη σε όλα τα συστήματα αναφοράς. Το τίμημα βέβαια ήταν ότι δεν μπορούμε να φανταστούμε έναν τετραδιάστατο χώρο. Γιατί είναι λοιπόν ακατανόητη η ειδική θεωρία της σχετικότητας? Γιατί ενώ το μάτι μπορεί να δει αντικείμενα σε απόσταση από μερικά εκατοστά μέχρι μερικά χιλιόμετρα, δεν μπορεί να αντιληφθεί το χρόνο που χρειάζεται το φως για να διανύσετε τις αποστάσεις που είναι μικρότερες του χιλιοστού δευτερολέπτου. Εδώ θα σας πω κάτι. Μου αρέσει πάντα να το διαβάζω αυτό και θέλω να το μοιραστώ. Με τον Einstein στην ουσία και την σταθερή τιμή της ταχύτητας του φωτός, καταργήθηκε η έννοια της συγχρονικότητας. Λέμε ότι μία φωτογραφία αποδίδει μία στιγμή. Αυτό είναι μία ψευδαίσθηση. Αν δούμε μία φωτογραφία στην ουσία τι έχει? Έχει ένα τεράστιο αριθμό επιπέδων. Για παράδειγμα, ο ήλιος που φαίνεται στο βάθος, αν μπορούσα να μεγεθύνω και να δω τις κοιλίδες του, είναι τι? Οι κοιλίδες πριν από 8 λεπτά. Τα βουνά που υπάρχουν λίγο πιο μπροστά είναι τι? Είναι η εικόνα που έχουν τι? Κάποια εκατοστά του δευτερολέπτου πριν έρθει. Και εμείς είμαστε στο πρώτο πλάνο. Άρα, όπως είπε και κάποιος, το μόνο στιγμιαίο είναι το πάτημα του κουμπιού της φωτογραφικής μηχανής και όχι τα υπόλοιπα. Επιβεβαιώνεται η ειδική θεωρία της σχετικότητας σε καθημερινά φαινόμενα. Φυσικά και επιβεβαιώνεται, αλλά είπαμε το πρόβλημά μας είναι η μεγάλη τιμή της ταχύτητας του φωτός και γι' αυτό δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε. Για να ελαττωθεί το μήκος μιας ράβδου, μήκος ενός μέτρου κατά 1 χιλιοστό, θα πρέπει να κινείται με ταχύτητα 13.416 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Εάν ζούσαμε σε έναν κόσμο που η οριακή ταχύτητα ήταν μικρότερη, τότε όλα αυτά τα φαινόμενα θα ήταν πολύ πιο έντονα και τότε το μυαλό μας από την αρχή θα είχε συνηθίσει στο να δέχεται αυτά τα φαινόμενα, οπότε δεν θα έβλεπε τόσο παράδοξα. Θα κάνουμε ένα τελευταίο κομμάτι, μια εισαγωγή στην ουσία που θα μιλήσουμε για τη σχετικότητα και την τέχνη. Με μια πρώτη προσέγγιση, η επιστήμη και η τέχνη στην ουσία ορίζουν δύο κόσμους με διαφορετικές συντεταγμένες. Γιατί η τέχνη στην πραγματικότητα τι κάνει? Προσπαθεί να εκφράσει το συναίσθημα, ενώ η επιστήμη προσπαθεί να κάνει να μας περιγράψει την ανάγκη ανέβρεσης πιστικών απαντήσεων για την περιγραφή του κόσμου. Όμως, εγώ πιστεύω στην μη μοναστηριακή λογική της ανάπτυξης της επιστήμης. Δεν πιστεύω δηλαδή ότι η επιστήμη μπορεί να αναπτύσσεται ξέχωρα από τις ιδέες της κοινωνίας ή και η ίδια η κοινωνία να μπορεί να προχωρά ανεπηρέαστη από τις ιδέες της επιστήμης. Και αυτό φάνηκε με τη σχετικότητα και την κυβατομηχανική, όπου οι δύο τομείς αυτής της φυσικής στην αρχή του αιώνα τι έκαναν? Στην ουσία κατέριψαν την εικόνα αυτής της κοσμικής τάξης που είχαμε για τον κόσμο. Επηρέασαν έτσι και τη ζωγραφική και τη λογοτεχνία και την ποίηση και τον γραμμικό τρόπο έτσι, στην πεζογραφία κτλ. Εδώ λοιπόν θα δούμε ότι υπήρχαν ιδέες για το χώρο και το χρόνο διαφορετικές από αυτές του Νεύτωνα πριν την ανάπτυξη της θεωρίας σχετικότητας του Einstein, και επίσης θα δούμε ότι η άποψη
ή τέλος πάντων η θεωρία του Αϊνστάιν ενέπνευσε και έδωσε τη δυνατότητα να αναπτυχθούν κινήματα στη ζωγραφική όπως είναι ο κυβισμός και ο φουτουρισμός. Τέχνη και φυσική, λοιπόν. Συγκεκριμένα σχετικότητα η τέχνη. Νομίζω πως αντί να αναφερόμαστε σε αλληλεπίδραση μεταξύ τέχνης και επιστήμης, ίσως να ήταν καλύτερο να μιλήσουμε για ιδέες που αναπτύχθηκαν ταυτόχρονα. Σωστά. Δες τον εναρκτήριο λόγο του Γκούσταβ Μι ως καθηγητή φυσικής. Έχει ενδιαφέρον να παρατηρήσει κανείς ότι ακόμη και η φυσική, ένας κλάδος που δεσμεύεται αυστηρά από τα πειραματικά αποτελέσματα, οδηγείται σε μονοπάτια απολύτως παράλληλα με τα μονοπάτια των διανοητικών κινημάτων σε άλλους τομείς της σύγχρονης ζωής. Ο Λουίς Κάρολ στην Αλίκη στη χώρα των θαυμάτων σημειώνει ότι αν είχαμε καλές σχέσεις με τον χρόνο, τότε ο χρόνος θα μας έκανε όλα τα χτίρια. Αν γνώριζες τον χρόνο τόσο καλά όσο εγώ, είπε ο καπελάς, δεν θα μιλούσες ως αν επρόκειται για πράγμα. Ο χρόνος είναι πρόσωπο. Ο Μάρσελ Προύστ, στο μυθιστόρημα «Ο τρόπος του Σουάν», που δημοσιεύτηκε το 1913, περιγράφει την εκκλησία του χωριού της παιδικής ηλικίας του σαν ένα κτίριο το οποίο καταλαμβάνει, να το πω έτσι, 4 διαστάσεις του χώρου. Το όνομα της τέταρτης είναι χρόνος. Όμως, πριν από τον Αϊνστάιν, για μένα, ο Άμποτ είναι αυτός που ακολουθεί τη γνωστή φόρμα των ταξιδιών του Γκιούλιβερ και της Αλίκης στη χώρα των θαυμάτων και στην ουσία με την επίπεδοχώρα, με το Flatland, ένα τρομερό έργο, τι κάνει, στην ουσία μας προκαλεί να φανταστούμε πώς θα ήταν η τέταρτη διάσταση. Λέει λοιπόν ότι αυτό που μας δείχνει είναι ότι η μακάρια θέση που έχουμε δεν μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε την πραγματική εικόνα. Ο ήρωας του είναι ένα τετράγωνο που ζει σε ένα δυσδιάστατο χώρο, στην επίπεδοχώρα, και δέχεται την επίσκεψη μιας σφαίρας από τον τρισδιάστατο χώρο, η οποία αναλαμβάνει να τον μίσει στο θαυμαστό κόσμο της τρίτης διάστασης. Αν ένας κύβος ξεδιπλωθεί σε έναν δυσδιάστατο χώρο, θα φαίνεται κάπως έτσι. Αυτό που θέλουμε να πούμε στην ουσία είναι ότι κάθε φορά που πάμε πίσω σε μια διάσταση, χάνουμε. Και αυτό είναι το τίμημα. Έτσι. Μπορούμε να δούμε πιο εύκολα σε μικρότερες διαστάσεις, όταν πάμε όμως μπροστά είναι πιο δύσκολο να φανταστούμε. Μέχρι τη στιγμή το καταλαβαίνουμε, από εκεί πέρα είναι πρόβλημα. Πώς θα φαινόταν λοιπόν ένας υπερκύβος αν ξεδιπλωθεί σε ένα τρισδιάστατο χώρο? Αυτό προσπάθησε να το κάνει ο Χίλτον και θα το δούμε, θα το πει καλύτερα ο Καρλ Σάγκεν. In discussing the large-scale structure of the cosmos, astronomers sometimes say that space is curved, or that the universe is finite but unbounded. Whatever are they talking about? Let's imagine that we are perfectly flat. I mean, absolutely flat, and that we live, appropriately enough, in a flatland, a land designed and named by Edwin Abbott, a Shakespearean scholar who lived in Victorian England. Everybody in flatland is, of course, exceptionally flat. We have squares, circles, triangles, we all scurry about, and we can go into our houses and do our flat business. Now, we have width and length, but no height at all. Now, these little cutouts have some little height, but let's ignore that. Let's imagine that these are absolutely flat. That being the case, we know, us flatlanders, about left-right, and we know about forward-back, but we have never heard of up-down. Let us imagine that into flatland, hovering above it, comes a strange three-dimensional creature which, oddly enough, looks like an apple. And the three-dimensional creature sees an attractive, congenial-looking square, watches it enter its house, and decides in a gesture of interdimensional amity to say hello. Hello, says the three-dimensional creature. How are you? I am a visitor from the third dimension. Well, the poor square looks around his closed house,
sees no one there, and what's more, has witnessed a greeting coming from his insides, a voice from within. He surely is getting a little worried about his sanity. The three-dimensional creature is unhappy about being considered a psychological aberration, and so he descends to actually enter Flatland. Now, a three-dimensional creature exists in Flatland only partially. Only a plane, a cross-section through him can be seen. So, when the three-dimensional creature first reaches Flatland, it's only the points of contact which can be seen, and we'll represent that by stamping the apple in this ink pad and placing that image in Flatland. And as the apple were to descend through, slither by Flatland, we would progressively see higher and higher slices, which we can represent by cutting the apple. So the square, as time goes on, sees a set of objects mysteriously appear from nowhere and inside a closed room and change their shape dramatically. His only conclusion could be that he's gone bonkers. Well, the apple might be a little annoyed at this conclusion, and so not such a friendly gesture from dimension to dimension, makes a contact with the square from below, and sends our flat creature fluttering and spinning above Flatland. At first, the square has no idea what's happening. It's terribly confused, it's utterly outside his experience. But after a while, he comes to realize that he is seeing inside closed rooms in Flatland. He is looking inside his fellow flat creatures. He is seeing Flatland from a perspective no one has ever seen it before, to his knowledge. Getting into another dimension provides as an incidental benefit a kind of X-ray vision. Now our flat creature slowly descends to the surface, and his friends rush up to see him. From their point of view, he has mysteriously appeared from nowhere. He hasn't walked from somewhere else. He's come from some other place. They say, for heaven's sake, what's happened to you? And the poor square has to say, well, I was in some other mystic dimension called up. And they will pat him on his side and comfort him, or else they'll ask, well, show us, where is that third dimension? Point to it. And the poor square will be unable to comply. But maybe more interesting is the other direction in dimensionality. What about the fourth dimension? Now, to approach that, let's consider a cube. We can imagine a cube in the following way. You take a line segment and move it at right angles to itself in equal length. That makes a square. Move that square in equal length at right angles to itself, and you have a cube. Now, this cube, we understand, casts a shadow. And that shadow we recognize. It's, ordinarily drawn in third grade classrooms as two squares with their vertices connected. Now, if we look at the shadow of a three-dimensional object in two dimensions, we see that, in this case, not all the lines appear equal. Not all the angles are right angles. The three-dimensional object has not been perfectly represented in its projection in two dimensions, but that's part of the cost of losing a dimension in the projection. Now, let's take this three-dimensional cube and project it, carry it through a fourth physical dimension. Not that way, not that way, not that way, but at right angles to those three directions. I can't show you what direction that is, but imagine that there is a fourth physical dimension. In that case, we would generate a four-dimensional hypercube, which is also called a tesseract. I cannot show you a tesseract because I and you are trapped in three dimensions. But what I can show you is the shadow in three dimensions of a four-dimensional hypercube or tesseract. This is it. And you can see it's two nested cubes, all the vertices connected by lines. And now the real
tesseract in 4 dimensions would have all the lines of equal length and all the angles right angles. That's not what we see here, but that's the penalty of projection. So, you see, while we cannot imagine the world of 4 dimensions, we can certainly think about it perfectly well. Έτσι λοιπόν, στην ουσία έχουμε τον Νταλή, ο οποίος επηρεάστηκε πάρα πολύ από τη σχετικότητα και αυτό το βλέπουμε και στην αιμονή της μνήμης, όπου έχει τα γνωστά έκπαμπτα ρολόγια, που στην ουσία, όπως αναλύουν και γνώστες της τέχνης, αποτελούν ένα ασυνείδητο σύμβολο της σχετικότητας του χώρου και του χρόνου, ένα σουρεαλιστικό λέει στοχασμό πάνω στην κατάρρευση των αντιλήψεών μας για την κοσμική σταθερή τάξη. Αυτό συνέβη από τη στιγμή που η θεωρία της σχετικότητας εκθρόνησε τον χρόνο, επαναφέροντας έτσι το σχετικό του ρόλο, λέει, όπως αυτός είχε καθοριστεί από τον Ηράκλειτο. Και στην Σταύρωση θα δείτε ότι ο Νταλή προσπαθεί να απεικονίσει καλλιτεχνικά τις χωροχρονικές συσχετήσεις, όπου παρουσιάζει τον Χριστό πάνω στο ανάπτυμα ενός υπερκύβου. Πολύ ενδιαφέρον φαίνεται ότι η σκιά του είναι τι? Είναι το ανάπτυμα του κύβου σε 2 διαστάσεις. Ο κυβισμός λοιπόν και ο φουτουρισμός είναι 2 καλλιτεχνικά ρεύματα τα οποία επηρεάστηκαν στις αρχές του αιώνα από τη σχετικότητα. Και στην ουσία αυτά τα 2 διασυνδέονται με την πλαστικότητα της 4ης διάστασης. Στον κυβισμό του Πικάσο, ο οποίος επηρεάστηκε πάρα πολύ από τη σχετικότητα μιλώντας με τον Βλεσνέ, στην ουσία ο κυβισμός που ανέπτυξε δεν είναι τίποτα άλλο αλλά η αναδόμηση του χώρου από ταυτόχρονες θεάσεις στον χώρο. Δίπλα έχουμε ένα πίνακα που χαρακτηρίζεται φουτουριστικός, γιατί εδώ έχουμε ανάλυση του χρόνου σε ταυτόχρονες θεάσεις. Δηλαδή στην ουσία έχουμε μια υπέρθεση γεγονότων. Αυτό συμβαίνει στο φουτουρισμό. Μία από τις τεχνικές του είναι μια υπέρθεση διαδοχικών στιγμιοτύπων. Και στη φωτογραφία, ο Μέιμπριτς στα έργα του τι κάνει? Παίρνει τώρα και βάζει διαδοχικά στιγμιότυπα, έτσι ώστε στην ουσία τι να βάλει? Να βάλει τον χρόνο σαν 4η διάσταση, οπότε παριστάνει μια διεύθυνση στη διεύθυνση ροής του χρόνου. Αυτό κάνει. Έρχεται λοιπόν ο Τισάν, ο οποίος εδώ στον κινούμενο άνθρωπο, προχωρήστε εντάξει, συνδυάζει στην ουσία τι? Φουτουρισμό με κυβισμό. Γιατί συνδυάζει την κίνηση και τα διαδοχικά στιγμιότυπα που έχουμε στον φουτουρισμό, πώς χρησιμοποιώντας τεχνικές του Πικάσο στον κυβισμό. Άρα στην ουσία τι κάνει? Αντίθετα από τις ακίνητες μορφές των κυβιστών, στο Τισάπ εδώ ο κινούμενος άνθρωπος κινείται, άρα κάνοντας το έργο ταυτόχρονα φουτουριστικό. Στην ουσία ο ίδιος λέει περιγράφει το έργο σαν μια έκφραση του χρόνου και του χώρου μέσω μιας αφηρημένης αναπαράστασης της κίνησης. Αλλά τώρα πρέπει να πούμε κάποια αναδυόμενα γιατί. Γιατί ο Αϊνστάιν? Προηγήθηκε ο Λόρεντς και ο Πουανκαρέ, αλλά ο Αϊνστάιν πήρε τη δόξα. Γιατί? Είπαμε, ο Λόρεντς είναι ένας απλός μεταρρυθμιστής. Έρχεται και το μόνο που τον νοιάζει είναι να διορθώσει τις ρογμές. Δεν τον ενδιαφέρει θεωρία, αυτό που τον ενδιαφέρει είναι να φτιάξει ένα μαθηματικό τερτύπη, ένα μαθηματικό κατασκεύασμα. Δεν το πιστεύει. Ο Πουανκαρέ κατάλαβε στην κυριολεξία τα πάντα. Γνωρίζει την θεωρία και μάλιστα αναπτύσσει κάτι αντίστοιχο με τη θεωρία της σχετικότητας του Αϊνστάιν, ταυτόχρονα με τον Αϊνστάιν. Την δίνει και αυτός για δημοσίευση και μάλιστα νωρίτερα από τον Αϊνστάιν, απλά το περιοδικό του την δημοσιεύει λίγο μετά. Αλλά το πρόβλημα δεν είναι αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι ο Πουανκαρέ έχει καταλάβει ότι το ζήτημα είναι ο χρόνος. Είναι ο απόλυτος χρόνος. Πρέπει να πάμε σε τοπικό χρόνο. Και δεν μπορεί να φτάσει στη ρήξη με τον χρόνο. Δεν μπορεί να φτάσει εκεί. Έχει υπηρετήσει ο Πουανκαρέ όλο αυτό το διάστημα τον χρόνο του νεύτωνα και το διακρίνει μια συστολή και σταματάει εκεί. Ο Αϊνστάιν όμως μπορούσε να κάνει την επανάσταση. Δεν έχει να προσφέρει τιμή και δέος σε κανέναν. Είναι στην ουσία ένας περιθωριακός, μπορούμε να πούμε. Άρα δεν τον νοιάζει το σύστημα, μπορεί να γκρεμίσει το χρόνο, μπορεί να κάνει οτιδήποτε. Γιατί Μεσσίας?
Γιατί πολύ απλά είδατε, κάποια στιγμή τα προβλήματα ήταν πάρα πολλά. Η φυσική βρισκόταν σε αμηχανία. Εξαιτίας των αντιφάσεων, ο Αϊνστάιν βρίσκει τη φυσική να θέτει ερωτήματα και να ζητά απαντήσεις.